μπορείς πάλι να δουλέψεις με βραχίωνα και πύχη ή μπορείς να δουλέψεις ακόμα και ομοπλάτη, αν θέλεις να βοηθήσεις την ομοπλάτη και δεν θέλεις να γίνει η ανάσταση της ομοπλάτης ή και το τετράμινο. Εδώ, όταν δουλεύεις, πρέπει να είσαι με την διαγώνιο μαζί. Πάλι. Όπως ήμουν πριν, ήμουν και εδώ. Πάει προς τα μέσα, δεν τον αφήνω, εισπνοή, εκπνοή, χαλαρώνω, έχει μια μικρή αποσυμπίεση και μια μικρή κάμψη με έσωστροφή. Πιο πολύ με ενδιαφέρει η έσωστροφή. Δεν κάνω από εδώ την έσωστροφή, γιατί αν βάλω το χέρι μου εδώ, κάνω διευκόλυνση στην έσωστροφή. Πρέπει να είναι εδώ για να γίνει έσωστροφή. Ποτέ το χέρι κάτω. Εδώ είναι διευκόλυνση προς τα εδώ. Εδώ είναι διευκόλυνση προς τα εδώ. Θα το ξαναπώ. Τι το καταλάβατε. Και πρέπει να είναι τώρα δεν υπάρχει. Έχεις λίγο περισσότερο βάρος, αλλά με νιώθω και το γίνει άλλη. Μένεις εδώ, στροφή, και πάμε χωρίς. Εδώ κάνω ήδη τη στροφή προς τα έξω, φεύγω έξω και πάω στην αντίθετη κατεύθυνση προς τα πάνω. Και πάμε 5 φορές. Μέσα και το πάτωμα θα βγει άβουλα πίκος, μέχρι να το μυστηρώσουμε. Πάμε μέσα και έξω. Μέσα, άμα θέλεις μπορείς να δημιουργείς πάντα και το κάμψεις στον άλλο αγκώνα. Άλλες 2. Πολύ ωραία. Και χαλαρά. Επίσης, άμα πάω εδώ και πάω λίγο πιο διαγώνια, δίνω και καλύτερη την ένταση πιο πίσω, χαλαρά, και πάω προς τα μπροστά εδώ. Το βλέπετε? Τώρα, άμα θέλω, δεν το κάνω εντελώς γιατί μπορεί να βγει το λάστιχο, δουλεύω όλο. Δουλεύω χωρίς αντίσταση τη διαγώνιο. Όχι, χωρίς αντίσταση. Και ουσιαστικά έχω τη δέλτα 2 με κατάσταση ομοπλάτης έντονη. Αυτό είναι αν δεν μπορείς να βάλεις το χέρι στο πελάτη ή αν δεν μπορείς ή για οποιοδήποτε λόγο, καταπληκτική δουλειά για να νιώσει ο πελάτης. Εδώ μπορώ να του δώσω χώρο να δουλέψει με την αναπνοή του, με τη θέση του θωρακά του, με τη θέση του ισχύου του κλπ. Και να δουλέψει πάνω και κάτω. Όπως σας είπα, μπορώ να βάλω το πελάτη και καθισμένο.